Φίλοι μου Χρυσοδύρες, για σήμερα με ρωτάτε πάρα πολύ. Πολλατίδη η λίρα πόσο θα φτάσει. Συνεχίζω να σας κάνω εκπαιδευτικά βίντεο. Συνεχίζω να σας ενημερώνω σωστά. Επειδή δεν είμαι σοφός, δεν είμαι Θεός. Είμαι ένας άνθρωπος απλός όπως εσείς. Απλώς έχω αφιερώσει όλη τη ζωή μου στους ανεγνευτές μετάλλων, σε ό,τι έχει σχέση με αυτό το λαμπερό μέταλλο που λέγεται χρυσός, που είναι από νομίσματα, από coin, από πλάκες θησαυρού, από πεντόλιρα και μπορούμε να μιλάμε μέρες. Θα σας πω ένα μεγάλο μυστικό. Με ρωτάτε πάρα πολύ πόσο θα φτάσει μία λίρα. Μία λίρα τα επόμενα 30 χρόνια, να ξέρετε, θα ξεπεράσει πάνω από 5.000 ευρώ. Είμαι σίγουρος, θα στο δηλώνω 100%, οι λίρες θα έχουν πάνω από 3.000 ως 5.000 ευρώ. Να σας πω γιατί. Θα σας πάω λίγο πίσω. Πρωτού 20 χρόνια είχαμε δραχμές. Μία λίρα έκανε 15.000, δηλαδή 40 ευρώ. 50. Το πολύ 45 ευρώ. Τώρα μία λίρα έχει 400 ευρώ με 500. Το καταλάβαμε. Ούτε σε 20 χρόνια πήρε αξία 10 φορές πάνω. Πιο παλιότερα η λίρα, πριν όταν ήμουνα 30 χρονών, σας είπα πόσο έκανε. Όταν ήμουνα 20 χρονών έκανε 7.000, δηλαδή 20 ευρώ. Τι θέλω να πω. Πιστεύω τα επόμενα χρόνια οι λίρες οι εγγλέζικες θα ξεπεράσουν μετά από 30 χρόνια, μπορεί και 20, μπορεί και 25. Ακριβώς δεν μπορώ να ξέρω τη χρονολογία. Σίγουρα θα κάνουν πάνω από 3.000 ευρώ και πιστεύω θα πλησιάσουν τις 5.000 ευρώ. Να με πεις, έχεις απόκληση 2.000 ευρώ. Γιατί δεν ξέρω ακριβώς τι θα εξελιχθεί πάνω στην ανθρωπότητα, τι γεγονότα θα υπάρχουν, τι θα γίνει πάνω στον πλανήτη αν έχουμε πολέμους, αν έχουμε και όταν έχουμε ένα πόλεμο. Ξέρουμε όλοι τα χρήματα τα κάνουμε σε χρυσό. Όμως, εσείς που έχετε λίρες, εσείς που έχετε χρήματα, μην τις πουλάτε τις λίρες και εσείς που έχετε χρήματα που σας περισσεύουν. Όχι να στερηθείτε να ζήσετε, να τα κάνετε σε λίρες. Να ξέρετε μετά από 20 χρόνια, σας το λέει ο Πολλατίδης, σίγουρα θα έχετε δεκαπλασιάσει τα λεφτά σας, θα έχετε ένα μέταλλο που δεν θα κινδυνεύετε, να μην τα έχετε σε αυτές τις τράπεζες, γιατί οι τράπεζες είναι απατεώνες, επαγγελματίες, κλέφτες και πάντα η ανθρωπότητα στηρίζει τις τράπεζες, γιατί η μεγαλύτερη ζημία που έχει γίνει πάνω στην κοινωνία έχει γίνει από τις τράπεζες. Έχετε καταλάβει πώς λειτουργούν οι τράπεζες? Φίλοι μου, Χρυσοδύρες, να μου πεις γιατί τα ανακατεύεις όλα και τα ισοπεδώνεις όλα Πολλατίδη, γιατί είμαστε άνθρωποι που έχουμε πάει στις τράπεζες, είναι φίλοι μου που χάσανε χρήματα στις τράπεζες, είναι φίλοι μου που χάσαν τα σπίτια τους, τα χωράφια τους και είναι υποθηκευμένοι σε αυτούς και τους απειλούν και τους μιλήσαν άσχημα και βάλανε τα χωράφια τους, τα σπίτια τους υποθήκη. Και επειδή σε ένας από αυτούς ήταν ένας άνθρωπος που τον αγαπούσα πάρα πολύ και δεν είναι πλέον στη ζωή μου τώρα, ήταν ο πατέρας μου, γιατί είχε πάρει ένα δάνειο και δεν μπορούσε να βγει από αυτό το δάνειο γιατί το πλήρωνε. Σήμερα εγώ, επειδή είμαι και γνωστός στο Facebook και στο Instagram και στο YouTube, στέλνω και μηνύματα ζωής, αγάπης μέσα σε οικογένειες πάρα πολλές και οι τράπεζες δεν έχουν δικά τους χρήματα. Παίρνουν τα δικά μου τα χρήματα για να το καταλάβετε και του φίλου μου εδώ πέρα του Κώστα και του Μανώλη. Εμείς οι τρεις έχουμε βάλει 1 εκατομμύριο ευρώ, μας δίνουν εμάς ούτε 10.000 ευρώ για 1 εκατομμύριο ευρώ και τα πουλάνε αυτοί 100.000 ευρώ, 100 φορές πάνω. Το καταλάβατε, 100 φορές πάνω. Μεγαλύτεροι απατεώνες από αυτούς, το κεφάλαιο μην το κοιτάτε, γιατί αυτή είναι υπηρεσία. Είναι νούμερα, όλα είναι νούμερα, είναι χαρτιά. Δεν υπάρχουν λεφτά δικά τους. Είδες κανένα διευθυντή να πάει τα λεφτά του? Κανένας υπάλληλος που δουλεύει στην τράπεζα πήγε τα λεφτά του, παλιά τους βάζανε. Αν είχαν και λίγα λεφτά αυτά τα πρώτα χρόνια, βάζαν και έναν υπάλληλο από το ίδιο σπίτι, αν είχε πολλά λεφτά. Όμως τώρα αλλάξανε. Έχουν φτιάξει κάτι συμβόλαια με μικρά γράμματα και θα σας πω ένα μυστικό. Όταν είχα πάρει εγώ ένα δάνειο σε δραχμές, όταν είχα φτιάξει ένα ξενοδοχείο, ένα μικρό ξενοδοχείο στο χωριό είχα φτιάξει. Να μου πεις πολλά δωμάτια ήταν Πολλατίδη? Όχι, 8 δωμάτια. Είχα πάρει ένα δάνειο 15 εκατομμύρια δραχμές. Και γιατί σας τα λέω όλα? Γιατί εξομολογούμε μαζί σας
τα βιώματά μου, αυτά που με έχουν βασανίσει, αυτά που έχω μάθει, γιατί μες στη ζωή μαθαίνουμε. Γι' αυτό ζούμε. Ζούμε αυτό που ξέρουμε. Το αύριο δεν το ξέρουμε. Αυτό όμως που ξέρω, μπορώ να σου το πω με σιγουριά. Τι είχε γίνει? Είχα πάρει αυτό το δάνειο, τέλος πάντων με καλές συνθήκες, όταν πας να πάρεις, ξέρεις, έχεις ζόρι, για να πάρεις δάνειο, παίρνεις γιατί κάπου είσαι ζορισμένος. Και υπογράφεις τα πάντα, ό,τι σε βάλουν μπροστά σου τα υπογράφεις. Τέλος πάντων, εγώ είχα δουλειά, πάντα έβγαζα λεφτά, όμως χρειαζόμουν αυτό το δάνειο για να τελειώσω το ξενοδοχείο. Μεγάλη πουστιά που ήταν. Είχαν αυτοί οι διευθυντές της τράπεζας, έχουν παιδιά, ανέψια, συγγενείς, οι πολιτικοί, οι βουλευτές. Δεν ξέρω ποιοι άλλοι μυστήριοι άνθρωποι είναι γύρω από αυτό το παιχνίδι. Είχαν βάλει μια εταιρεία Phantom. Phantom, όχι φάντασμα, Phantom. Ήταν μια εταιρεία που ήταν από αεροπορική εταιρεία, ασφαλιστική, και πλήρωνα το χρόνο 100.000 δραχμές για αυτό εδώ πέρα. Προσέξτε, όταν παίρνεις 15 εκατομμύρια δραχμές, για να μην μπερδεύεστε εσείς με τα ευρώ, και πληρώνεις 100.000 δραχμές για μια εταιρεία στην Παναγίτσα, το χωριό μου, ξέρετε, είναι η Παναγίτσα, δίπλα από την Έδεσα, 30 χιλιόμετρα προς το χιονοδρομικό κέντρο. Και 100.000 πλήρωνα για αυτό με ψηλά γράμματα για την αεροπορική εταιρεία, αφού δεν πετούσα από εκεί γραμμή αεροπλάνο Phantom. Μόνο άμα έπεφτε το αεροπλάνο στο σπίτι μου, θα με αποζημιώναν αυτοί. Αφού δεν υπήρχε γραμμή, πώς θα πέσει στο Phantom? Τέτοιες πουστιές. Και μόλις το είχα ανακαλύψει, το είχα ανακαλύψει τα τελευταία 3 χρόνια που θα το ξοφλούσα αυτό το δάνειο, γιατί ήταν για 15 χρόνια, νομίζω. Εγώ το ξόφλησα πιο νωρίς, βέβαια. Φανταστείτε τέτοιες πουστιές πώς έχουν κάνει. Δεν τα βλέπετε, γιατί τα έχουν με ψηλά γράμματα. Σας είπα κάτι εγώ που βρήκα σε μένα. Παρόμοια τέτοιες πουστιές έχουν κάνει. Και μετά σκέφτηκα ποιος μπορεί να ήταν πίσω από αυτό. Ποιος λέτε να ήταν? Ο ανεψιός του διευθυντή της Τράπεζας της Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, ή του βουλευτή το παιδί. Με πουστιές τέτοιες βγάλαν πάρα πολλά λεφτά. Αυτή είναι η βρωμιά, παιδιά. Και γι' αυτό θα ακούτε τι σας λέει ο Πολατίδης, και ο κάθε Πολατίδης που μιλάει ειλικρινά, μπορεί να μην σας τα λέω καλά, στέλνω μηνύματα όμως. Αυτό δεν είναι ψέμα, αυτό είναι μία αλήθεια. Δεν είμαι δημοσιογράφος για να το ψάξω, να σας πω ακριβώς πώς έγινε και ποιανού παιδί ήτανε, ποιος πούστης κρυβότανε πίσω από αυτό το αντικείμενο. Σίγουρα η τράπεζα ήξερε. Και πόσα πράγματα ακόμα δεν ξέρουμε. Και επειδή πάντα στείνεται ένα παιχνίδι να γλιτώνουν οι τράπεζες, και δεν πρέπει να γλιτώνουν οι τράπεζες, πρέπει να τιμωρηθούν οι τράπεζες για αυτό που έχουν κάνει πάνω στην κοινωνία. Πολλές φορές στήριξε και ο λαός και το κράτος και όλοι μας. Αυτοί είναι επικίνδυνοι. Δεν είχαν τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία να βοηθήσουν τους ανθρώπους. Τους φέρανε σε δύσκολα σημεία, πάρα πολλοί χάσαν τη ζωή τους παίρνοντας δάνεια. Ξέρω πάρα πολλούς ανθρώπους που πληρώνανε 30%, 40% και δεν ξοφλούσανε ποτέ. Ήταν ένας τρίπκιος κουμπαράς που πάντα έπρεπε να ήσουν αόμηρος του ελληνικού, της ελληνικής τράπεζας, να το πω έτσι. Να μην σας πω του ελληνικού κράτους. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, εσείς που έχετε λίρες, να ξέρετε, οι λίρες ο Πολατίδης λέει θα φτάσουν να έχουν μεγάλη αξία. Όσοι έχετε χρήματα, να φτιάξετε το δικό σας κρύπτη μέσα στο σπίτι σας, να τις κρύψετε τις λίρες, και όσο που με ρωτάει η εισαγγελέας και με ρωτάνε πάρα πολύ αν μπορούν να τα βρουν μέσα σε ένα σπίτι και μπουν τα κλεφτρόνια και τα κλέψουν, δεν μπορούν να φτιάξει το δικό σας τον κρύφτη, δεν μπορεί κανένας να τα βρει. Να το φτιάξετε σωστά, με μυαλό, να έχει πάρα πολλά μέταλλα, δεν θα το βρει κανένας. Κρύψτε μέσα σε 2-3 σημεία να μπερδεύονται και οι ανεγνευτές μετάλλων και τα αποστατικά, να μην μπορούν να τα βρούνε. Με εγγύηση δεν θα μπορέσουν να σας τα βρουν. Απλώς να μην τα ξέρει ούτε η γυναίκα σας, ούτε τα παιδιά σας. Γιατί θέλω να κάνω αυτό το βίντεο, να το δώσω λίγο παραπάνω. Θα το είχα κάνει 2 κομμάτια, όμως θα το κάνω ένα, θα το περάσω όλο μαζί, γιατί αυτό με το πρώτο κομμάτι και το δεύτερο πρέπει να μάθει μία αλήθεια. Ο κόσμος, με πήραν πάρα πολλές φορές τηλέφωνο, εισαγγελείς, αστυνομικοί, να ρωτήσουν τι ακριβώς γίνεται σε ένα σπίτι, αν μπορούν να μπουν τα μηχανήματα και να ανακαλύψουν το χρυσό. Ναι, μπορούν. Μπορούν όμως σε παλιά σπίτια. Στα καινούργια σπίτια
Δουλεύουν σαν μαγνητική ομπρέλα. Φίλοι μου, χρυσοδύρες, εσείς κυρίες μου, νοικοκυρές, που είστε μέσα στο σπίτι, μην τρώτε το παραμύθι. Και εσείς, οι γιαγιάδες και οι παππούδες, ακούστε μία αλήθεια από τον Πολατίδη. Κανένας χρυσοθύρας από αυτός που αγοράζει μηχάνημα από το δικό μας το κατάστημα ή από άλλα καταστήματα συναδέλφων, να μπορούν να μπουν στο σπίτι να σας βρουν τις λίρες και τα κοσμήματά σας, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο εκατομμύριο. Απλώς θέλω να επιμένω λίγο στο πρώτο κομμάτι. Μην τα βάζετε στην κρεβατοκάμερα σε ένα εύκολο σημείο, ανοίγοντας το σιρτάρι να είναι εκεί. Να τα κρύψετε εκεί που είναι οι κουζίνες σας, δίπλα στα καλοριφέρ να έχουν μέταλλα, να είναι περίεργα και σε πολλά σημεία. Όχι ποτέ όλα μαζί σε ένα. Πάρα πολύ συμβαίνει τα τελευταία χρόνια, μπαίνουν τα κλεφτρόνια μέσα σε ένα σπίτι και πηγαίνουν μόνο εκεί που είναι λίρες, σηκώνουν το ντιβάνι και παίρνουν τις λίρες. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα. Αυτό είναι ο ίδιος ο άνθρωπος, είτε το παιδί τους είναι στα ναρκωτικά, είτε ο πατέρας ή η μάνα έχει πάει στο καζίνο, τα έχει χάσει, ή τα έχει κάνει δώρο στον κόμενό της αυτή, ή δεν ξέρω τι έχει γίνει, αποκλείεται να μπουν χρυσοθύρες να τα βρούνε. Ούτε και τα κλεφτρόνια πιστεύω να έχουν τέτοιες ικανότητες. Τα κλεφτρόνια κάνουν το σπίτι άνω κάτω για να τα βρούνε. Όχι σε ένα σημείο. Αυτό είναι ένα άτομο από το σπίτι. Θα σας πω κάτω τι με έχει εμπιστευτεί ένα κλεφτρόνι μία φορά. Γιατί εγώ πάντα μοιράζομαι μαζί σας πάρα πολλά πράγματα και δεν πάω να πει όλα αυτά που σας λέω εγώ είναι και σωστά. Απλώς προσπαθώ να ενημερώσω και να κάνω την καθημερινότητά μας τρόπο ζωής και πιο έξυπνα να ζούμε μέσα σε αυτό το χάος που έρχεται. Γιατί είναι μία ζούγκλα η ζωή. Είναι μία διατριβή. Τι θέλω να πω. Εσείς όταν θα κρύψετε κάτι στο σπίτι σας θα το ξέρετε μόνοι σας. Να μην φοβάστε ούτε το γιο σας, ούτε την κόρη σας, ούτε τον άντρα σας. Ή το αντίστοιχο. Θα σας εμπιστευτώ κάτι που μου είπε ένα νεαρό παιδί. Είχε επισκεφτεί το κατάστημά μου και με ρώτησε, μπορώ να αγοράσω ανεγνευτή μετάλλων και να μην το δηλώσω στο Υπουργείο Πολιτισμού και Αθλητισμού. Αν θέλεις το δηλώνεις. Τον είπα, άμα θέλεις το δηλώνεις όμως, γιατί επιμένεις τόσο πολύ ότι δεν θέλεις να το δηλώσεις. Επειδή λέει, με έχει πιάσει αστυνομία και με έχουν συλλάβει, του ρωτήσουν, αρχαιοκάπηλος, έψαχνες αρχαία και σε πιάσανε. Όχι, μου λέει, θα σου πω θα σε εμπιστευτώ, λέει, κύριε Πολατίδη, γιατί σας αγαπάω και σας βλέπω και είστε πολύ καλό παιδί. Έχει χρόνια που μου το είπε αυτό. Να σας πω τι ακριβώς έκανα εγώ όταν ήμουν πιο μικρός και ήταν παντρεμένος με 2 παιδιά και είχε γνωρίσει μια άλλη κοπέλα. Πάμε να σας πω αυτή την ιστορία, θα σας αρέσει. Γιατί όταν ακούτε αληθινές ιστορίες, μεγαλώνει το μυαλό μας και παρόμοιες έχουν γίνει σε σπίτια μας. Αυτό το παλικάρι είχε βρει μια πιτσιρίκα, 16 χρόνων. Αυτός ήταν παντρεμένος με μια άλλη κυρία. Την είχε οδηγήσει αυτήνα ότι την αγαπάει, θα παντρευτούν, θα χωρίσει με τη γυναίκα του. Η κοπέλα αυτή, δεν ξέρω πώς ήταν εμφανισιακά, αυτός ήταν πάντως όμορφο παιδί. Τον εμπιστεύτηκε, αφού τα είχαν κιόλας και είχαν προχωρήσει τις σχέσεις τους. Μετά από 3 μήνες, της πούλησε το ένα το δαχτυλίδι που φορούσε στο χέρι. Αυτός πιο μάγκας ήθελε να τη φάει την πιτσιρίκα. Η πιτσιρίκα την είπε, έχετε κοσμήματα, δαχτυλίδια, την έτρωγε για ένα φράγκο. Κάποια στιγμή η κοπελίτσα, το λέει η γιαγιά μου και ο παππούς μου έχουν δαχτυλίδια, βραχιόλια, χρήματα, κάποιες λίρες. Εντάξει, είχαν συνεννοηθεί πώς να τα πάρουν για να φύγουν να πάνε, ξέρω εγώ, που θέλουν να πάνε, να τα φάνε, να τα κάνουν. Κοιτάξτε πώς ξεκινάει όλο αυτό το σχέδιο. Και γίνεται, γι' αυτό σας λέω, τα κτίρια πέφτουν από μέσα, τα κάστρα. Τι είχε γίνει. Το ζευγάρι, οι γονείς της κοπέλας, είχαν πάει στη Χαλκιδική γιατί είχαν ένα εξοχικό σπίτι. Ο παππούς και η γιαγιά ήταν με την εγγονή. Είχε όμως συνεννοηθεί η εγγονή να αφήσει το παράθυρο ανοιχτό, να μπουκάρει μέσα ο λεγάμενος γαμπρός, ο αετονύχης, να πάει στο σημείο που είχαν αφήσει τα κοσμήματα παππούς και η γιαγιά, για να μην έχει άλοθη η πιτσίρικα, γιατί ήταν με τον παππού και με τη γιαγιά. Μόλις γυρίσανε στο σπίτι, βρήκανε το σπίτι κλεμμένο. Σου λέει η εγγονή ήταν μαζί μας. Εγώ ήμουνα με τη γιαγιά, μπήκε κλέφτης.
η κόρη μου και ο γαμπρός μου είναι στο εξοχικό του στη Χαλκιδική, οπότε τα έκλεψε, δεν είχε αμφιβολία ότι το φίδι ήταν στον ίδιο τον κόρφο. Ήτανε μέσα του σπιτιού. Το καταλάβατε? Τόσο απλά. Όλα ξεκινάνε και υπάρχει ένα παιχνίδι. Σε αυτό το παιχνίδι, πιο πολύ κομπάσει είναι από το ίδιο σπίτι. Γι' αυτό, από τα αρχαία χρόνια, όταν κρυβόντουσαν οι λύρες, τα ήξερε το μυστικό ο ένας. Με ένα βίαιο τρόπο, ή δολοφονιόντουσαν οι άλλοι, ή τους σκοτώνανε, ή τους λέγανε βάζουνε σφαίρες, δεν τους λέγανε κρύβουνε λύρες. Και γι' αυτό πάρα πολλοί αντάρτες τους λέγανε πάνε κρύψτε αυτά τα 4 κυβότια. Δεν τους έλεγε ο καπετάνιος τι έχουν μέσα και δεν μπορούσαν να σηκώσουν φωνή. Είχανε σφαίρες, είχανε λύρες, είχαν όπλα. Και μετά, αν ήξερε κάποια στιγμή, τον έλεγε τον άλλο πάνε να τα κρύψεις εσύ. Τον είχαν αυτό στην μπούκα γιατί ήταν ο Ρουφιάνος για αυτούς. Στείνανε μία ενέδρα και το σκοτώνανε και έτσι το μυστικό το ήξερε πάλι ο καπετάν Κώστας, ο καπετάν Γιώργος και ο καπετάν Πολατίδης, δεν ξέρω ποιος. Σας κάνω πάρα πολλά, προσπαθάω μάλλον να σας διαφωτίσω πάρα πολλά σημεία τα οποία είναι σκοτεινά, γιατί αυτή η ερώτηση και οι αστυνομικοί έχουν, σου λέει πώς πήγανε κύριε Πολατίδη, εκεί πήγανε και τα πήρανε. Το λέω τον αστυνομικό. Εγώ αν έρθω σε ένα σπίτι και βάλεις εσύ 5 λίρες, μπορώ να τις βρω. Να πάρω το καλύτερο μηχάνημα που έχω. Με μεγάλη εμπειρία πάνω από 30 χρόνια στους αναγνευτές μετάλλων. Ένα από τα καλύτερα ψαχτήρια παγκοσμίως, όχι στην Ελλάδα. Με πολλές ώρες για τριβή. Δεν μπορώ να τις βρω εγώ τις λίρες μέσα σε ένα σπίτι, γιατί το σπίτι δουλεύει σαν μαγνητική ομπρέλα. Και εσείς που με ακούτε τώρα, που έχετε έναν αναγνευτή μετάλλων, μπορείτε να βρείτε λίρες μέσα σε μια κουζίνα που έχει 500 μεταλλικά αντικείμενα. Γιατί θέλω να προστατεύσω τους χρυσοθύρες, γιατί οι χρυσοθύρες είναι πιο αδικημένοι. Και παίρνω αυτή τη θέση, γιατί τους έχουμε καταδικάσει. Οι χρυσοθύρες δεν είναι αρχαιοκάπηλοι, είναι παιδιά της διπλανής πόρτα. Έτσι ένα παιδί από αυτά είμαι και εγώ που ψάχνω για θησαυρούς. Δεν μπορείτε να μας λέτε έχουμε μηχανήματα και μπαίνουμε μέσα στα σπίτια και κλέβουμε τις λίρες. Κανένας από εμάς δεν το έχει κάνει και ούτε θα το κάνει. Εμείς είμαστε άρρωστοι να ψάχνουμε θησαυρούς, να ψάχνουμε την ιστορία, να βρούμε πέταλα, να βρούμε σφαίρες, να βρούμε το ψέμα. Μην νομίζετε δεν μας αρέσει το ψέμα. Όταν ο κυνηγός είναι ο μεγαλύτερος ψεύτης. Και ειδικά ο χρυσοθύρας, γιατί μας τρελαίνει η μυθολογία, μας τρελαίνει η ιστορία, μας τρελαίνει το άγνωστο. Και ξέρεις τι μας αρέσει? Ένα τυχερό μπιπ. Να κάνουμε ένα τυχερό μπιπ θέλουμε με αυτά τα μηχανήματα που διαθέτουμε και μέσα σε αυτό το κουτί να είναι το μαγικό μέταλλο που ψάχνουμε. Να είναι ο κίτρινος πυρετός που δεν πιάνουμε κορονοϊό. Δεν πιάνουμε κορονοϊό με το κίτρινο πυρετό, πιάνουμε όλα τα άλλα. Φίλοι μου χρυσοθύρες, πάντα θα κάνουμε πλάκα, θα έχουμε σάτυρα, γιατί αυτό μας αρέσει. Να τα κρύβετε τα αντικείμενα σε ένα σπίτι σε 4-5 σημεία, είτε έχετε κοσμήματα, είτε έχετε λίρες και να γίνει κάποιο λάθος, να βρουν μόνο ένα μικρό κομμάτι, για να έχετε και τα υπόλοιπα, γιατί σας τα έχουν χαρίσει οι γιαγιάδες σας, οι παππούδες σας από τους γάμους. Εγώ αν έχω, ξέρω εγώ, 50 λίρες και 50 δαχτυλίδια, θα τα χωρίσω σε 5 σημεία και θα τα κρύψω από 10 σε 10 σημεία μέσα στο σπίτι. Και αν βρει κάποιος κάτι, θα βρει μόνο το ένα. Έτσι το μυαλό μου θα είναι πιο ξύπνιο, πιο ζωντανό, θα ξέρω τι γίνεται μέσα στο σπίτι μου. Φίλοι μου χρυσοθύρες, να έχουμε υγεία, πάνω απ' όλα καλή ελευθερία για όλους τους Έλληνες, καλές έρευνες.